σας παιδιά, τα Λιμπανάκια Gamer εδώ και σήμερα θα παίξουμε λίγο GTA 5. Yay! Πάμε! Λοιπόν, παίζουμε λίγο ξύλο. Ρε, πού πας? Άντε, σήκω, προχώρα. Τρέχα. Πάμε να πάρουμε κανένα δυο απλάκια. Θέλετε? Γεια σας έξω. Και ξεκινάμε. What's happening? Oh yeah. Where's the gun? Nah. Go. Έκανα άκρη. Άκρη. Μην τρακάρεις ρε. Προχώρα ήδη. Και πάμε στα όπλα. Σκοτώνουμε και ανθρώπους έτσι για να έχουμε να λέμε ότι είμαστε μάγκες και προχωράμε. Μπαίνουμε. Δώσ' τα μόλα πολιτή, δώσ' τα μόλα. Σνάιπερ θα πάρουμε. Σνάιπερ. Όχι αυτό το πάνω, συγγνώμη. Σνάιπερ. Πήραμε μπάζουκα. Εντάξει, πάμε προχωράμε. Ανοίγει την πόρτα και πήγαινε στο σαράβαλό μας. Alert! Πάρε ένα όπλο, όχι αυτό, πάρουμε αυτό. Ρίξ' του. Μπάτσι, γουρούνια, δολοφόνοι, μπάτσι. Μπε το μπατσικό ρε, το μπατσικό πάρε. Κυνήγα τους, τρέχα. Τρέχα, του μπατσικό. Το μπατσικό. Πάρουμε όπλο. Πού πάτε ρε γίδια? Προχωράμε. Στρίψε, πιπ. Πάτσε. Θα σου κόψω κλείσει ρε, κάνε άκρη. Τι είδα, άνθρωπο? Κολόνα.